μέσα τέτοια, μέσα. Έχει, πώς δεν έχει. Θα μας δώσουν και στο χέρι. Άρα αυτό θα δείξουμε. Φοβάμαι λίγο τα του, αλλά είναι ωραία η παπαγάλη. Τράβηξες. Μπράβο αυτό. Πάμε. Ξέρει, ρακούν μάλλον. Ρακούν είναι. Να βλέπεις την ουρά του. Ναι. Ναι. Ναι, βλέπεις δεν φεύγει. Κάθεται εδώ. Ρακούνονται, πάμε. Αυτό εσύ το τράβηξες. Aspetta l'altro cambio, l'altra. Papà, non faccio niente. Non faccio niente. Vedi, devi travare. Ναι. Πάμε, τα είδαμε, πάμε. Είναι πολύ γλυκό. Τώρα έρχομαι. Дерево вон живет. Πάμε. Έλα εδώ, έλα εδώ. Σιγά. Δεν μπορώ να πιω τα τζουνάι. Αχ, Χριστέ μου. Αυτό θα βγει έξω καλέ. Πού να βρούμε ένα τηλέφωνο τώρα, να σου πάρω τηλέφωνο. Τι. Μην το τρομάζεις. Για πώς βγήκε έξω. Άμα το βγουν οι φύλακες τι θα γίνει μπαμπά. Μπαμπά τους κάσει τώρα. Δεν το πια, δεν βγαίνει. Αυτοί ξέρουν πώς θα το πιάσουν. Τα ίσου. Κάτσε να πάρω ένα τηλέφωνο. Ναι, από κάπου βγήκε. Από έχει τρύπα. Πάτω, το πήρες. Πάμε παρακάτω. Σκάσε αυτό. Γιατί τώρα πώς το σκάσει αυτό. Μπαμπά δεν θα γίνει με αυτό τώρα. Ναι. Έλα από τα άλλα, έλα πάνω από εδώ. Κοιμάται, για να δούμε από κοιμάται και το άλλο, έλα. Μα πάμε και τα υπόλοιπα. Να μην σου πέσει εκεί μέσα μόνο, λίμωνος μπαμπά. Να το τράβηξες. Εντάξει, πάμε τώρα με και τα άλλα. Πάμε καπιστερά. Έκρηση. Το κάμιλο.
χαμοπορτάλεις. Τις ζεύρες. Τότε και τη ζεύρα τραβάω τώρα. Ήρθα εδώ. Θα το διαβάσουμε κιόλας εδώ. Αυτά που δεν έχουν κέρατα. Αυτό που δεν έχει κέρατα, τι είναι αυτό που δεν έχει κέρατα, Αντιλόπες, το άλλο είναι αρσενικό και το άλλο είναι θηλυκό. Τα θηλυκά δεν έχουν κέρατα. Αυτά αντιλόπες είναι αυτά. Αυτό είναι γαϊδούρι, τι είναι αυτό? Μην τραβάς. Αυτό είναι λαφί. Αυτό είναι λαφί, είναι πες την αλήθεια τώρα. Αντιλόπες. Αυτό το πεις και μόνος. Αντιλόπες. Αυτό όλα αυτά. Πάμε λίγο πιο πάνω, έλα. Κάνε τσάι. Αυτό είναι γαϊδούρια. Πάρ' το, μην είναι το κινητό. Δεν γεμίζει, είναι καλό κινητό. Δεν γεμίζει. Η ώρα είναι ακόμα 12 και 26. Αμέ. Τι? Αμέ. Βοηθηκές. Τι? Δεν φαίνεται καλά. Πολύ μεγάλο στόμα έχουνε. Κάνω και σκιά δεν βγαίνει. Τι? Κάνω και σκιά και δεν βγαίνει καλά. Ναι, χαρά το βλέπω εγώ, Μην το σταματάς το βίντεο. Τελείωσε, πάμε. Τράβηξες. Είδες. Να του ρε. Είδες. Είναι πιο μικρή, γίνει μεγάλη. Κάνετε το βίντεο. Κάνετε. Καλά θα φύγω να πετάω. Πάρε το γρήγορο μου. Πάμε. Εδώ κάτι αλαφάκι. Μη φύγει. Αγγλικά ξέρει. Αγγλικά μιλάει. Κοίταξε, δύο είναι. Αμπά, από εδώ θα γράψει.
Τα μην ρεμεύεις αυτά. Κρι-κρι. Γεια σας. Αυτά εκεί κάτω. Δεν ξέρω. Έλα εδώ. Παιδί μ' ακούμε, μην με πεινάς. Πρέπει να πάμε κι αλλού, ξέρεις, δεν πρέπει να χαζεύεις, τώρα να τραβάς κάτι. Πάμε! Και εδώ που κάθεται ακίνητος. Πάμε! Πάμε, τράβηξε! Τώρα λοιπόν, πάμε να μιλήσουμε για την ουρά τους. Μήπως ξέρετε πώς κουνάει αυτή η ουρά? Πάνω, κάτω, δεξιά, αριστερά. Πάνω, κάτω. Θα σας το δείξουν τώρα και ερμίζει τον Ιάσονα. Τι κουνούν λοιπόν πάνω, κάτω, όπως όλα τα κοιτώδη. Τα ψάρια την κουνούν δεξιά, αριστερά. So dolphins move their tails up and down, unlike fish, which they move it left and right. And it's very, very powerful. Είναι λοιπόν πάρα πολύ δυνατή αυτή η ουρά. Αποτελείται από πυκνό συνδετικό ιστό, χωρίς κόκαλα, χόνδρους ή μύες. Λοιπόν, τα δελφίνια έχουν αυτή την πολύ δυνατή ουρά, έχουν λίο δέρμα και υδροδυναμικό σχήμα. Και αυτό τους επιτρέπει να πιάσουν και μεγάλες ταχύτητες μέσα στο νερό έως και τα 35 χιλιόμετρα. Το δούμε σε λιγάκι. Πρώτα μας θα δούμε τον Άσκα και τον Equinox σε κάποια άλματα, γιατί αυτή η ουρά τους επιτρέπει να κάνουν και ψηλά άλματα. Έως και 5 μέτρα από τη θάλασσα του νερού. Αυτά τα δύο μικρά. Τραβάς. So now we'll also see how fast they can swim, because these species can reach up to 35 kilometers per hour. Και θα δείτε και ένα κομμάτι εκπαίδευσής τους, εγώ έχω το στόχο εδώ, για να τους δείξουμε μέχρι πού να φτάσουν. Θέλω στην επιστροφή τους να κοιτάξετε και το ραχιαίο τους πτερίγιο. Αυτό είναι που τους βοηθάει να κρατήσουν την ισορροπία τους μέσα στο νερό. So the dorsal fin helps them keep their balance in the water. And the target that they have is a part of their training. Επίσης, θα σας πω ότι αυτή η ουρά είναι πολύ σημαντική και για εμάς που τους φροντίζουμε. Γιατί έχει χαμηλά στην ουρά τους περνάνε κάποιες μεγάλες φλέβες, από τις οποίες ο κτηνίατρός μας μπορεί να πάρει δείγμα αίματος και να γίνουν οι απαραίτητες εξετάσεις τους, ώστε να είμαστε βέβαιοι για την υγεία τους.
So also this tail is very important for us because down there on the bottom of their tail they have some big veins which a rat can take blood, do their exams and be sure about their health. Τώρα όμως θα μιλήσουμε για τρόπους επικοινωνίας των δελφινιών, γιατί είναι πολύ κοινωνικά ζώα και έχουν διάφορους τρόπους για να επικοινωνήσουν. Επικοινωνούν με ήχους υψηλής συχνότητας, με ήχους κλικ και με τη γλώσσα του σώματος. So dolphins are very social animals and they can communicate in many ways. They communicate with high frequency whistles, with clicking sounds and with their body language. Πάμε να τους ακούσουμε. Ο Equinox. Μετά είναι... Ποιος είναι μετά? Ο Ιάσονας. Λίγο χαμηλά ακούγεται σήμερα Ιάσονας. Μετά ο Ερμής. Και τελευταίος ο πιο μικρούλης, ο Νάσκα. Άμα θέλει. Μάλλον δεν θέλει τώρα. Μπορούμε να δούμε λοιπόν από τους υπόλοιπους ότι ο καθένας έχει τον δικό του ιδιαίτερο ήχο. Κάτω και ο Νάσκα. Ο καθένας λοιπόν έχει τον δικό του ιδιαίτερο ήχο. Και σε κάποιες περιπτώσεις μπορούμε να βλέπουμε το στόμα σου να κινείται, αλλά όλοι αυτοί οι ήχοι έρχονται από τον φυσιτήρα τους. Γιατί τα δελφίνια δεν έχουν φωνητικές χορδές. Και τώρα μπορούμε να δούμε και ένα ιδιαίτερο άλμα. Το άλμα αυτό λοιπόν είναι ένα περιστροφικό άλμα και με αυτό το άλμα δημιουργούνται δίνες μέσα στο νερό. Και οι δίνες αυτές επικοινωνούν στην υπόλοιπη ομάδα και σημαίνει συνήθως ότι στο σημείο αυτό υπάρχει τροφή. So the spirit jump you just saw is also a way to communicate and it usually means that they have found food around. Τώρα, έρχεται κοντά μου ο Ερμής για να μιλήσουμε για τη διατροφή τους. Τι τρώνε τα δελφίνια? Ψάρια, πολύ ωραία. Ο Ερμής ήρθε για να μας δείξει μέσα στο στόμα του, γιατί μέσα σε αυτό το στόμα υπάρχουν πολλά δόντια, 70 με 100 στον αριθμό. Τα δόντια αυτά όμως είναι ίδια σε σχήμα και μέγεθος και τα χρησιμοποιούν για να αρπάζουν τη λία τους και όχι για να τιμασούν. Τα ψάρια λοιπόν που τρώνε τα καταπίνουν ολόκληρα. So in this mouth there are 70 to 100 identical teeth which they use to grab their food and not to chew it. So they swallow the fish whole as it is. Θα πάμε, τα έβλεπε τα ζώα. Για να δω, ποιος θα μαντέψει σωστά, πόσα κιλά ψάρια μπορεί να φάει ο καθένας του την ημέρα? Δεν κάνει σωστή απάντηση, κάπου το άκουσα εδώ, μπράβο. So they can eat an average of 10 kilos of fish per day. Φυσικά αυτό μπορεί να αλλάξει ανάλογα με την εποχή ή ανάλογα με την ηλικία του δελφινιού. Και τώρα πάμε να απολαύσουμε κάποια ακόμα άλματα. Και όπως σας είπα, εδώ μπροστά στα τζάμια μπορεί και να βραχείτε. Ετοιμαστείτε. And now some more jumps. Άρχισε. Παπά, άρχισε. Ναι. Θα σταματήσω Νίκο να τραβάω, αρέθηκα. Ναι. Σταματάω. Ό,τι βουτιά κάνει. Να κάνει μια εδώ. Πάμε να δω χέρια στον αέρα γιατί έχει φτάσει η ώρα να τους χαιρετήσουμε. It's time to wave goodbye to our dolphins. Θα ευχαριστήσουμε την Μαριλένα, την Άννα, την Ιφηγένεια και τη Μαρτίνα για τη σημερινή μας παρουσίαση.
Φυσικά να ευχαριστήσουμε και τα δελφίνια μας, αλλά πάνω απ' όλα να ευχαριστήσουμε και όλους εσάς που ήσταν εδώ σήμερα μαζί μας. Φυσικά, αν έχετε οποιαδήποτε άλλη απορία, μην διστάσετε να έρθετε να ρωτήσετε εδώ μπροστά ό,τι θέλετε. Παρακαλώ πολύ τώρα κατά την έξοδό μας να κρατάμε όλη μια απόσταση από την πισίνα και τα τζάμια. Προσέχουμε τα προσωπικά μας αντικείμενα και τα σκουπίδια μας. Σας ευχαριστούμε πάρα πολύ και καλή συνέχεια στο υπόλοιπο πάρκο. Thank you very much for coming. If you have any further questions, someone from our staff will help you to answer. Να ρωτήσω κάτι, αυτό θέλω. Να ρωτήσεις, ρώτησε την. Παρακαλώ, λίγο πιο πίσω. Να, εδώ, από εδώ μπορεί να τη ρωτήσεις. Είδες κατζόκυρες είναι μωρά μου. Έλα Θανάση, πάμε να δούμε την Καμίλα. Σταμάτησε να κυλάει εδώ. Γιατί είπα πως θα πίνω. Αυτό είναι χάρση. Τελικά ελέφαντες που να δούμε τους ελέφαντες. Ναι. Κοίτα το φορτώδι είναι το άλλο. Θα τραβήξω. Κάτσε να το κλείσω. Μη, μπαμπά. Σε παρακαλώ, δεν έπασε το. Κατέβαστε το παιδάκι μου. Δεν θέλεις άλλο, να το τραβήξουμε. Μπαμπά, τι κάνεις? Σταμάτα τώρα. Μπαμπά, από εδώ, από εδώ. Ωραίο, πάμε. Μπαμπά, δεν θα κόβει. Τα είδες τα πάνε, έλα. Μην το κάνεις σαν παιδάκι μου. Πάμε, μπαμπά, πάμε. Πάμε. Δεν μπορώ. Α, δεν μπορείς άλλο. Έλα να δεις το πρωτοβουλίο. Έλα, από εδώ ψηλά.
Μπαμπά, να, μπαμπά, δες που είμαστε εμείς, δες. Καλή παιδάκι, μην ξεκολλάσεις. Άκη, μπαμπά. Μπαμπά, μετά που φεύγουμε. Πάμε από πάνω. Πάμε πάνω και πάμε στο πιγκουίνι. Ναι! Δεν πάμε μόνο, πάμε στα πουλιά μετά. Ναι, και δεν θέλουμε να πάμε Να τον ακούσει τον μπαμπά σου. Δεν ακούω. Κάθεται, κοιλιάζεται, βλέπεις. Αλλιώς δεν τον βλέπαμε τώρα, άμα δεν είχε ήλιο. Τίποτα δεν βλέπαμε. Ναι. Τέλος. Ναι. Εδώ δεν είναι, εδώ έχουν τζάμι του. Στο Δεν φαίνεται καλά μου γιατί. τέτοιο, στο τέτοιο εκεί. Jaguar. Να και την ουρά του. Το μαύρο μπροστά. Το μαύρο, το βλέπεις. Δεν είναι. Από εκεί δεν είναι να σκύνω, έλα. Μπαμπά, να. Εδώ. Εντάξει. Δεν μου το έχω βγάλει εδώ. Κάτσε λίγο. Δεν το πίνεις τίποτα.